Ιπποκράτης 460-370 π.Χ. Ήταν αρχαίος Έλληνας ιατρός από την Κο και θεωρείται ο πατέρας της ιατρικής. Πρώτος διαχώρισε την ιατρική από τη δυσιδαιμονία και πίστευε ότι οι ασθένειες έχουν φυσικά αίτια και όχι θεϊκή προέλευση. Η διδασκαλία και οι αρχές του επηρέασαν βαθιά την εξέλιξη της ιατρικής επιστήμης, ενώ το όνομά του συνδέεται μέχρι σήμερα με τον περίφημο όρκο του Ιπποκράτη, σύμβολο ιατρικής ηθικής και ευθύνης. Αν στην ασθένεια προκαλεί δυσφορία ο ύπνος, η ασθένεια είναι θανατηφόρα. Αν ο ύπνος ανακουφίζει, δεν είναι θανατηφόρα. Είναι καλό σημάδι όταν ο ύπνος σταματάει το παραλήρημα. Όταν ο ύπνος ή η αϊπνία υπερβαίνουν το μέτριο, είναι κακά συμπτώματα. Ούτε ο υπερσιτισμός, ούτε η ασιτεία, ούτε τίποτε άλλο είναι καλό αν ξεπερνάει τα φυσιολογικά όρια. Κόπος που εκδηλώνεται απότομα προαναγγέλει ασθένεια. Όσοι πονούν σε κάποιο σημείο του σώματος αλλά δεν αισθάνονται τους πόνους, πάσχουν ψυχολογικά. Το δυνάμωμα του σώματος που έχει αδυνατήσει μέσα σε μεγάλο χρονικό διάστημα πρέπει να γίνεται με αργό ρυθμό. Αντίθετα, γρήγορη πρέπει να είναι η τόνωση των οργανισμών που έχουν αδυνατήσει μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αν ένα άτομο τρώει κατά τη διάρκεια της ανάρρωσης αλλά δεν δυναμώνει, σημαίνει ότι το σώμα έχει ανάγκη από περισσότερη τροφή. Αν δεν δυναμώνει γιατί δεν έχει όρεξη να φάει, τότε πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι χρειάζεται καθαρτικό. Όταν θέλουμε να καθαρίσουμε τον οργανισμό, πρέπει να διευκολύνουμε την αποβολή ούρων και κοπράνων. Όσο περισσότερο τρέφουμε το σώμα χωρίς παράλληλη κάθαρση, τόσο περισσότερο το βλάπτουμε. Είναι ευκολότερη η τόνωση του οργανισμού με υγρή παρά με στερεά τροφή. Όταν μετά την κρίση παραμένουν νοσηρά στοιχεία, η ασθένεια υποτροπιάζει. Η κρίση προκαλεί δυσφορία τη νύχτα πριν από τον τελικό παροξισμό. Αν η κρίση εκδηλωθεί την επομένη, η κατάσταση είναι συνήθως πιο υποφερτή. Στις διάρειες, οι μεταβολές των κοπράνων ωφελούν, αν βέβαια οι μεταβολές αυτές δεν παίρνουν κακοήθη μορφή. Όταν ο λαιμός πονάει ή εκδηλώνονται εξανθήματα στο σώμα, πρέπει να εξετάσουμε τις κενώσεις. Αν είναι χολώδεις, ολόκληρο το σώμα είναι άρρωστο. Αν είναι φυσιολογικές, τότε μπορούμε να χορηγήσουμε άφοβα τροφή. Ποτέ μη λες σε κανέναν τα προβλήματα υγείας σου, γιατί οι περισσότεροι θα αδιαφορήσουν, μερικοί θα χαρούν και ελάχιστοι θα νοιαστούν πραγματικά. Όταν η τροφή είναι λίγη, η εργασία δεν πρέπει να είναι επίπονη. Αν τρώμε περισσότερο από όσο επιτρέπει ο οργανισμός, θα αρρωστήσουμε. Αυτό θα φανεί και από την θεραπευτική αγωγή. Όσοι τρώνε γρήγορα και πολύ, έχουν και γρήγορες κενώσεις. Δεν είναι δυνατόν να προβλέψουμε τον θάνατο ή τη σωτηρία ενός ατόμου που πάσχει από βαριά ασθένεια χωρίς τον κίνδυνο να κάνουμε λάθος. Όσοι ενεργούνται εύκολα όταν είναι νέοι, γίνονται δυσκύλοι όσο προχωρεί η ηλικία τους. Αντίθετα, όσοι είναι δυσκύλοι οι νέοι, γίνονται ευκύλοι όσο περνούν τα χρόνια. Η νοποσία κόβει την πείνα. Οι ασθένειες που οφείλονται σε γαστρικό φόρτο θεραπεύονται με κένωση του εντερικού σωλήνα. Όσες οφείλονται σε ανεπαρκή διατροφή με υπερσιτισμό, σε γενικές γραμμές η θεραπεία γίνεται με τα αντίθετα των αιτίων που προκαλούν την ασθένεια.
Οι βαριές αρρώστιες κρίνονται μέσα σε 14 μέρες. Από τις 7 πρώτες μέρες της ασθένειας, ενδεικτική της πορείας της είναι η 4η μέρα. Ενδεικτική είναι επίσης και η 8η, δηλαδή η αρχή της δεύτερης εβδομάδας. Στη διάρκεια της δεύτερης εβδομάδας πρέπει να προσέξουμε την 11η μέρα, γιατί είναι η 4η της δεύτερης εβδομάδας. Πρέπει επίσης να εξετάσουμε αν εξακολουθεί η ασθένεια την 17η μέρα, γιατί είναι η 4η της τρίτης εβδομάδας και 7η μετά την 11η μέρα. Η τεταρταίη πυρετή είναι συνήθως σύντομη το καλοκαίρι. Οι φθινοπορεινοί τεταρταίοι είναι μακροχρόνιοι, ιδιαίτερα εκείνοι που εμφανίζονται προς τον χειμώνα. Πυρετός μετά από σπασμούς είναι καλύτερα παρά σπασμοί μετά από πυρετό. Δεν πρέπει να εμπιστευόμαστε βελτίωση που δεν εξελίσσεται ομαλά, ούτε να φοβόμαστε υπερβολικά ανώμαλη επιδείνωση, επειδή συνήθως οι νοσηρές αυτές καταστάσεις είναι αβέβαιες και δεν έχουν σταθερότητα και διάρκεια. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, κάντε ένα like, ακολουθήστε μας, πατήστε το καμπανάκι και γράψτε μας στα σχόλια αν σας άρεσε το βίντεο. Σε όχι πολύ ελαφρές εμπήρετες καταστάσεις είναι άσχημο να μένει το σώμα στην ίδια κατάσταση, χωρίς απώλειες ή με υπερβολική φθορά. Η πρώτη περίπτωση είναι ενδεικτική της διάρκειας της ασθένειας, ενώ η δεύτερη της εξασθένησης του αρρώστου. Αν στην αρχή της ασθένειας κρίνουμε σκόπιμο να προκαλέσουμε κίνηση των χυμών, μπορούμε να το κάνουμε. Όταν όμως η ασθένεια βρίσκεται στην ακμή της, είναι προτιμότερο να αφήνουμε τον άρρωστο σε ησυχία. Τα νοσηρά συμπτώματα είναι ασθενέστατα στην αρχή και στο τέλος, όλα είναι ισχυρότατα στην ακμή της ασθένειας. Αν ο άρρωστος τρώει στη διάρκεια της ανάρρωσης και το σώμα του δεν δυναμώνει, είναι δυσάρεστο σύμπτωμα. Ως συνήθως, όλοι οι ασθενείς όταν τρώνε στην αρχή με όρεξη και δεν δυναμώνουν καθόλου, χάνουν τελικά την όρεξή τους. Όσοι όμως στην αρχή κάνουν ισχυρή δίαιτα και ύστερα αρχίζουν και τρώνε, θεραπεύονται καλύτερα. Οι ιδιοσυγκρασίες των ατόμων είναι από τη φύση τους άλλοτε σε καλή, άλλοτε σε κακή κατάσταση το καλοκαίρι. Με άλλες πάλι συμβαίνει το ίδιο τον χειμώνα. Ορισμένες ασθένειες και ορισμένες ηλικίες είναι από τη φύση τους σε καλή ή κακή κατάσταση τη μία ή την άλλη εποχή, στον ένα ή τον άλλο τόπο, σύμφωνα με τον ένα ή τον άλλο τρόπο ζωής.